το δέρμα μας, το μεγαλύτερο όργανο στο σώμα μας, ο ήλιος, ευεργέτης μας ή η καταστροφή μας? Δεν θα το απαντήσω φυσικά εγώ αυτό, αλλά η ειδικός μας. Και περί του λόγου του αληθές, δεν θα θέλαμε καλύτερη από την Dr. Μαρία Κασίνη, ειδική δερματολόγο και στα θέματα ομορφιάς του δέρματος. Μαρία μου, καλώς όρισες. Χαίρετε. Θα το πάρουμε στο πιο κυπριακό ή στο πιο ελληνικό, πέ μου. Ή στο βουλγάρικο ή στο αγγλικό, πες μου. Όπως θες. Όπως θες. Οκ. Λοιπόν, πώς επηρεάζει το δέρμα μας από την έκταση στον ήλιο? Νομίζω είναι το α και το ω. Δηλαδή, αν έχουμε εγκλειστεί σε ένα δωμάτιο για όλη μας τη ζωή χωρίς να μας δει ο ήλιος ποτέ, τότε το δέρμα μας θα παραμείνει για πάντα νέο. Ωραίο. Ναι. Να το κάνουμε. Και πώς θα πηγαίνουμε θάλασσα? Αυτό που εξηγώ πολλές φορές και στους ασθενείς μου, ότι αν είναι, να το πούμε, τεμπέληδες και δεν θέλουν να χρησιμοποιούν κάτι άλλο, το μόνο τουλάχιστον που τους παρακαλώ να χρησιμοποιούν είναι το αντιλιακό. Τίποτε άλλο. Εντάξει. Άρα, πολλές φορές έρχεται και στο ερώτημα όμως, ποιον αντιλιακό? Έχουμε αυτά τα ερωτήματα. Γιατί εγώ βάλω 50, δεν θέλω να βάλω 30. Η αλήθεια είναι ότι το 30, δηλαδή το SPF 30 με το SPF 50 είναι πολύ λίγη διαφορά τους. Η διαφορά είναι όμως ότι κυρίως στην αγορά για το SPF 50 είναι πιο λαδερά γενικά σε αντιλιακά, ενώ το SPF 30 είναι για πιο μάτι, δηλαδή κάνουν περισσότερο για ακμή. Και είναι πάρα πολύ μικρή διαφορά, δηλαδή είναι στην ουσία, αν με το 30 αν κοκκινίζει στα 10 λεπτά, το κάνουμε επί 10 φορές, δηλαδή τα λεπτά που χρειάζεται είναι 300 λεπτά, αν ήταν 50 είναι 500 λεπτά. Άρα το σίγουρο αυτό που λέμε στους ασθενείς μας, ότι είναι αναγκαίο και λόγω του υδρότα και λόγω του ότι μπορεί να απορροφηθεί και πιο γρήγορα το αντιλιακό, τουλάχιστον κάθε 2 ώρες όταν είναι στον ήλιο. Ανανεώνει το αντιλιακό. Για το make-up, γιατί είπα το make-up τώρα, γιατί το σκεφτόμουν, είναι υπέρ της προστασίας από τον ήλιο. Πάντα προτείνω στις κοπέλες να βάφονται όταν βγαίνουν έξω. Διότι σου κάνει ενώ το αντιλιακό είναι το χημικό φίλτρο που σου δίνει, το make-up είναι κάπως μηχανικό φίλτρο, γιατί είναι μια έξτρα στρώση πάνω στο δέρμα. Άρα βαφόμαστε κιόλας το καλοκαίρι. Ναι, είμαστε ρητές. Αλλά δεν βγαίνουμε ποτέ χωρίς αντιλιακό. Ποτέ χωρίς αντιλιακό. Γιατί ο ήλιος μας κάνει κακό. Ναι. Σωστά, ναι. Σωστά. Ωραία. Ποιες είναι οι πιο συχνές δερματικές παθήσεις το καλοκαίρι? Πάρα πολλές. Η κύρια που έχουμε είναι οι μυκητιάσεις. Λόγω του υδρότα ξεκινούν τα πρώτα κρούσματα των μυκητιάσεων. Είτε είναι δερματικά, είτε είναι οι μύκητες στα νύχια που είναι κυρίως από τα νερά, από τις θάλασσες και από τις πισίνες μας. Οι αλλεργίες είναι πάρα πολλά συχνή και πολλά συχνή αλλεργίες και λόγω του ήλιου. Εντάξει. Άρα και εκεί πρέπει να προσέχουμε. Πανάδες, υπερμελαχρώσεις, δηλαδή ξεκινούν εκεί να φαίνονται. Δυστυχώς. Μπορώ να σας πω όμως ότι υπάρχουν και κάποιες δερματικές παθήσεις που το καλοκαίρι τις βοηθά. Δηλαδή ο ήλιος τις βοηθά, όπως είναι η ψωρίαση. Δεν το ξέραμε αυτό. Η ψωρίαση είναι μια θεραπεία που δίνουμε, είναι η φωτοθεραπεία και πόσο καλύτερα η θαλασσοθεραπεία. Δηλαδή και η θάλασσα βοηθά και ο ήλιος σε άτομα που έχουν ψωρίαση. Αλήθεια, πολύ σημαντικό αυτό. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Ωραία, μπορείς να μας δώσεις και 3 πρακτικές συμβουλές για να έχουμε υπόψη μας για το καλοκαίρι? Συμβουλές, ναι. Τι πρέπει να κάνουμε το καλοκαίρι? Αντιλιακό παντού, δηλαδή μιλούμε. Πρόσωπο, λεμόν, ντεκολτέ, χέρια. Ακόμα εγώ τους προτείνω στο αυτοκίνητο πάντα να έχουν ένα κομμάτι ρούχο να σκεπάζουν τα χέρια τους στον αμποδηγού, γιατί το κάντι στην Κύπρο είναι δύσκολο. Άρα όλοι ξέρουμε ότι αυτά τα σημάδια τελικά είναι λόγω οδηγήματος. Ναι. Το γυαλί να προσπαθούμε να μην έχει μεταλλικά στοιχεία πάνω του. Δηλαδή να παίρνουμε τα κοκάλαινα, να το πούμε, τα πλαστικά. Άρα αυτό είναι αλήθεια. Ναι, ξέρω ότι αυτή τη στιγμή το τρέν είναι τα μεταλλικά. Ναι. Τι άλλο να πούμε για τον ήλιο και γενικά. Να σας φέρω παράδειγμα εγώ πώς. Εγώ δεν θα καθίσω ποτέ να κάνω ηλιοθεραπεία. Ποτέ. Ακόμα και την ώρα που είμαι κάτω από την ομπρέλα θα βάλω αντιλιακό. Γιατί μου λένε, μα μου κάτω από την ομπρέλα. Πάλι θα βάλεις αντιλιακό. Και μεγάλα καπέλα. Ακριβώς. Ναι, και μεγάλα καπέλα. Ποτέ μου δεν θα. Και αυτό το έχω νομίζω από, δεν ξέρω, λόγω οικογένειας, όχι μόνο λόγω. Ότι από μωρών ήμουν έτσι. Να πούμε και μια συμβολή δηλαδή και στους γονείς, ότι πρέπει να προσέχουν τα μωρά. Ναι, από μωρά θα τους βάζουν το στοιχείο.
όχι της φοβίας να το πω προς τον ήλιο, ότι είναι ρουτίνα, αυτό πρέπει να γίνει. Όπως ότι πρέπει να κάνω τον μπάνιο μου καθημερινά, πρέπει να προσέχω και από τον ήλιο. Γιατί ο ήλιος μας γερνά κιόλας. Ακριβώς. Άρα εμείς που είμαστε στην Κύπρο και εκτεθόμαστε καθημερινά στον ήλιο, να προσέχουμε περισσότερο. Ναι. Και εγώ τους λέω, είναι βασιλικό το άσπρο χρώμα, δεν χρειάζεται να μαυρίσουμε. Θα συμφωνήσω. Λοιπόν, τι θα έλεγες σε αυτόν που βαριέται τη ρουτίνα περιποίησης? Αυτό που είπαμε, όποιοι βαριούνται, τουλάχιστον των τηλιακών, τίποτε άλλο. Δεν θέλουν να βάλουν σέρουμ με αλουρονικά ή οτιδήποτε, τουλάχιστον των τηλιακών. Πες μας 3 βασικά πράγματα που πρέπει να φοράμε. Αντιλιακό πρώτα, μετά ενυδάτωση ίσως. Λοιπόν, αυτό που εξαρτάται από τον τύπο δέρματος. Όταν μιλούμε για έναν τύπο δέρματος με ακμή ή πιο oily skin, εκεί θα είναι πιο λίγο για τα προϊόντα. Όταν δηλαδή τι μιλούμε, έναν απλό μπορεί να ξεκινήσει την ρουτίνα του, ο τεμπέλης να το πούμε, εντάξει, με έναν απλό σέρουμ που γίνεται με αλουρονικό, απλό ματ κατάσταση και μετά να βάλει το αντιλιακό. Και το βράδυ ας βάλει το ίδιο σέρουμ πάλι, εντάξει. Για κάποιον όμως, συνήθως οι πιο μεγάλοι σε ηλικία, που έχουν πιο ξηρό δέρμα, η ρουτίνα είναι πάρα πολύ διαφορετική, δηλαδή έχουμε πιο πολλά προϊόντα, θα μπει και η κρέμα, θα μπει, μην ξεχνάμε και την κρέμα των ματιών, να μην ξεχνάμε και για άτομα που έχουν κοιλίδες, που έχουν υπερμελαχρώσεις, εκεί μπαίνουν οι κρέμες ενάντια των κοιλίδων. Και είναι πολύ διαφορετική η ρουτίνα που κάνουμε το καλοκαίρι από τη ρουτίνα που θα κάνουμε το χειμώνα. Το καλοκαίρι θα αποφύγουμε ουσίες πιο δραστικές που είναι για κοιλίδες, είτε αυτό είναι ρετινόλη, είτε αυτόν, εντάξει τώρα πλέον δεν υπάρχει στο παζάρι, υδροκοινώνει, διότι έχουν ευαισθησία στον ήλιο. Άρα ίσως προκαλέσουμε στην προσπάθεια μας να μην πάθουμε μπανάδες, να προκαλέσουμε ίσως κάποιον καρκίνο του δερμάτος. Πολύ βασικό. Γι' αυτό τις ελιές μας είναι καλά να τις ελέγχουμε μετά από το καλοκαίρι. Πάντα. Ναι. Πιστεύεις ότι υπάρχουν τώρα στη μόδα κάτι φυτικές κρέμες, να πω, που είναι αντι-spot και καλά. Πιστεύεις ότι μπορεί να κάνουν δουλειά το καλοκαίρι με τέτοιες θερμοκρασίες στην Κύπρο, 40 βαθμοί, ή είναι απλώς διαφήμιση? Δεν πιστεύω. Δυστυχώς οι παννάδες είναι δύσκολο έργο και για μας τους δερματολόγους. Δεν μπορούμε να πούμε σε κανέναν ασθενή με σιγουριά ναι, θα κάνουμε αυτές τις θεραπείες και θα αποχωριστείς από τις παννάδες. Άρα είναι ένας αγώνας γενικά οι παννάδες. Δηλαδή, μπορεί να έρθει ο άλλος στο ιατρείο μου και θα πω 100% θα φύγω αυτή την παννάδα και να μην έχω κανένα αποτέλεσμα, και να έρθει άλλος στο ιατρείο μου και να του πω δεν το πολύ βλέπω και να καθαρίσει. Ναι. Άρα, καλύτερα να προστατευτούμε πριν να τις δημιουργήσουμε. Ακριβώς, για να μην τις έχουμε. Γιατί το δέρμα θυμάται. Δηλαδή και το άτομο που θα καθαρίσει από τις παννάδες θα του πω κοίταξε να δεις, πρόσεχε, διότι το δέρμα θυμάται. Πάμε να παίξουμε ένα μύθι και αλήθειες με την Dr. Μαρία Κασίνη. Λοιπόν, αν μαυρίσω, χρειάζομαι αντιλιακό? Είναι η ίδια απάντηση, αφού σοκολάτες χρειάζεται να φάω φαγητό. Άρα πάντα αντιλιακό και καθόλου μαύρισμα. Το λάδι καρύδας είναι καλύτερο από το αντιλιακό? Νομίζω να το αφήσουμε καλύτερα για τα μαλλιά το λάδι καρύδας. Όχι μόνο δεν είναι καθόλου αντιλιακό, μπορεί να προκαλέσει και φωτοαλλεργία. Έχω πολλά περιστατικά στο ιατρείο μου με κοκκινίσματα μετά από λάδι καρύδας. Η ακμή βελτιώνεται με τον ήλιο. Αυτό είναι κάτι που όντως συμβαίνει, δηλαδή το βλέπεις ότι την καμουφλάρει, εγώ τους λέω. Δηλαδή καμουφλάρει το σπυράκι, φεύγει ο σπυράκι, αλλά έρχεται με πιο μεγάλη φλεγμονή μετά το ίδιο σπυράκι, άρα θα έχουμε και ουλές. Το θαλασσινό νερό όμως? Βοηθά. Αν έχει συννεφιά, δεν καίγομαι? Και απόλυτη συννεφιά να υπάρχει, δηλαδή δεν βλέπουμε νύχνος ήλιου, έναν περίπου 80% διαπερνά. Άρα ναι, γλιτώνουμε έναν 20% από τον ήλιο. Αυτό μόνο. Ευχαριστούμε την Dr. Μαρία Κασίνη. Νομίζω το βιντεάκι ήταν πολύ παραγωγικό. Αλλά πριν σας αποχωριστούμε, να μας πει που μπορούμε να την βρούμε. Έχουμε κλινική στην Λάρνακα, μπορεί να μας βρείτε στη Λευκοσία. Να μας πεις και το όνομα της κλινικής. Bellissimo Clinic. Φυσικά. Και στη Βουλγαρία.
Και στη Βουλγαρία. Ναι, σε ταξιδάκια ή στους Βουλγαρούς, γιατί ξέρω ότι τις παρακολουθούν πάρα πολλοί Βουλγάροι. Στα social media. Ναι. Στο Instagram μας, στο Bellissimo Clinic, στο Dr. Maria Cassini. Βάζουμε αρκετές πληροφορίες. Πλέον όλοι δουλεύουμε με τα social media. Ευχαριστούμε, Μαρία μου, πάρα πολύ.